Αγαπητοί μου συμπολίτες, ονομάζομαι Γιώργος Παπαγεωργίου και είμαι ο πρόεδρος του Υπεύθυνου Πολίτη, δηλαδή ενός νέου πολιτικού σχηματισμού, ο οποίος έρχεται να φέρει στο κουρασμένο πολιτικό πεδίο της Ελλάδας μια μεγάλη και θετική πνοή ανανέωσης. Σήμερα, από τη θέση αυτή, αποφάσισα να σας μιλήσω για την ταλαιπωρημένη ελληνική αλληλεία, διότι η αλληλεία είναι ένας από τους βασικότερους τομείς της ελληνικής οικονομίας και μοναδική πηγή εισοδήματος του παράκτιου πληθυσμού. Αγαπητοί μου Έλληνες συμπολίτες, όπως ήδη το γνωρίζετε, τα φυτοφάρμακα, τα απόβλητα των εργοστασίων και των βιομηχανιών καταλήγουν καθημερινά στα ποτάμια και από εκεί στη θάλασσα, με αποτέλεσμα την αδιάκοπη ρύπανση των θαλάσσιων υδάτων. Παράλληλα, η ανάπτυξη ενός ξένου στόλου που παραβιάζει τα αλλιευτικά πεδία της Ελλάδας οδηγεί στην υπεραλληλεία, η οποία τελικά νεκρώνει την θάλασσά μας. Έτσι λοιπόν εμείς στον Υπεύθυνο Πολίτη προτείνουμε την εντατική επεξεργασία λιμάτων, συνοδευόμενη με αυστηρή εφαρμογή νόμων εναντίον οποιασδήποτε μορφής ρύπανσης. Την κατάργηση του νέου αλλιευτικού νόμου και την απαγόρευση των αδειών αλληλείας διεθνών υδάτων. Παράλληλα, ο υπεύθυνος πολίτης δεσμεύεται πως θα επιδιώξει εύστοχες επιδοτήσεις σε εξοπλισμούς αλλιευτικών που να επωφελείται ο ψαράς και όχι οι μεσάζοντες. Θέλουμε όμως μια δίκαιη διανομή επιδοτήσεων και μια παράλληλη αναδιοργάνωση της αλλιευτικής δραστηριότητας, αλλά και ολοκλήρου του συστήματος. Ενώ δεσμευόμαστε για την απομάκρυνση όλων των παραγόντων που αφάνισαν τον κλάδο. Τέλος, υποστηρίζουμε την πιστοποίηση ποιότητας και τους κανόνες υγιεινής και επιδιώκουμε να επανεξεταστεί το μεγάλο αδίκημα αλλιευτικής ζώνης που παραχωρεί στην Ελλάδα μόλις 6 μίλια, ενώ σε άλλες χώρες πολύ περισσότερα. Αγαπητοί μου Έλληνες, σας ευχαριστώ για την αμέριστη υποστήριξή σας σε αυτή τη νέα προσπάθεια που εγώ ως υπεύθυνος πολίτης ξεκίνησα. Και σας καλώ να στηρίξετε με ακόμα μεγαλύτερη θέρμη αυτή την κίνηση, διότι σε όλους μας αξίζει μια καλύτερη Ελλάδα και όλοι μαζί μπορούμε να την έχουμε.